αντικείμενα που μετακινούνται ή περιστρέφονται. Τα πνεύματα αυτά υποτίθεται ότι είναι σε θέση να δημιουργήσουν προβλήματα στους ανθρώπους, όπως για παράδειγμα να τους δαγκώσουν, να τους χτυπήσουν ή να δημιουργήσουν ψυχικές διαταραχές σε όσους θα βρεθούν στο περιβάλλον τους. Όσοι έχουν ζήσει ένα τέτοιο φαινόμενο το περιγράφουν σαν μετακίνηση αλλά και αφαίρεση αντικειμένων, όπως έπιπλα και μικροαντικείμενα, έντονα χτυπήματα και δυνατούς θορύβους. Παραδοσιακά έχουν χαρακτηριστεί ως ενοχλητικά ταραχοποιά πνεύματα που στοιχιώνουν ένα συγκεκριμένο άτομο για μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο σε μια τοποθεσία. Γνωστές και ως φερόμενες εκδηλώσεις poltergeist έχουν αναφερθεί σε μέρη όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ινδία, η Βραζιλία, Αυστραλία, αλλά και τα περισσότερα από αυτά σε ευρωπαϊκές χώρες όπως η Γερμανία, καθώς βέβαια και στην Ελλάδα έχουμε τέτοιες παρόμοιες περιγραφές και μάλιστα πολλές. Οι πρώτες αναφορές φαίνεται να ξεκινούν κατά τον 1ο αιώνα μετά Χριστό. Poltergeist στα γερμανικά σημαίνει θορυβώδης ή ταραχοποιό πνεύμα, που χρησιμοποιείται ως όρος για να περιγραφούν μυστήρια φαινόμενα που συμβαίνουν χωρίς εμφανή εξήγηση και αποδίδονται σε ανήσυχα και άγνωστα πνεύματα. Polter σημαίνει κάνω θόρυβο και Geist σημαίνει φάντασμα ή πνεύμα. Ο όρος έχει επικρατήσει να χρησιμοποιείται για να περιγράψει κάποιο πνεύμα που μετακινεί αντικείμενα και οι αναφορές αφορούν έντονα χτυπήματα, ακούσματα βημάτων, ταρακούνημα επίπλων και κρεβατιών, καθώς και το άναμα ή το σβήσιμο φώτων, μετακίνηση μικρών αντικειμένων και όλα αυτά χωρίς καμία φανερή και λογική εξήγηση. Σε κάποιες περιπτώσεις έχουν αναφερθεί ακόμη και αιωρήσεις ανθρώπων και όχι μόνο αντικειμένων. Επίσης, σε πιο σπάνιες περιπτώσεις υπήρξαν poltergeist που επικοινωνούσαν λεκτικά με ανθρώπους τη στιγμή δε που δεν τα είχε προκαλέσει κάποιο φυσικό φαινόμενο όλα αυτά, όπως βροχή ή αέρας. Το ποιος τα δημιουργεί, ακόμη και σήμερα, παραμένει ανεξήγητο. Τα φαινόμενα αυτά είναι σπάνια, αλλά για πολλούς ερευνητές η ύπαρξή τους είναι αναμφισβήτητη. Παλαιότερα τα φαινόμενα poltergeist αποδίδονταν σε στοιχειώματα σπιτιών. Πολλοί παραψυχολόγοι ερμηνεύουν τα περίεργα αυτά γεγονότα ως ένα ιδιόμορφο και ανεξήγητο τρόπο έκφρασης που υιοθετούν άτομα στα οποία έχει συμβεί κάποιο ψυχολογικό τραύμα. Άλλοι πάλι ερευνητές έχουν προσπαθήσει να ερμηνεύσουν το φαινόμενο αυτό αναφερόμενοι σε μπάλες φωτός, στατικό ηλεκτρισμό, ηλεκτρομαγνητικά πεδία, ιονισμένο αέρα και κάποιες φορές σε κατασκευασμένες ιστορίες για δήθεν εχθρικά πνεύματα ή ακόμη και σε αρνητική ενέργεια που δεν υποχωρεί μετά από τον θάνατο κάποιου ατόμου. Το φαινόμενο μπορεί να μοιάζει να είναι σπάνιο, αλλά μεμονωμένα γεγονότα συμβαίνουν και έχουν συμβεί στον καθένα μας τουλάχιστον μία φορά στη ζωή μας. Απλά δεν τα έχουμε προσέξει και επειδή είναι μεμονωμένα εύκολα τα αποδίδουμε σε τυχαία γεγονότα. Παλαιότερα ήταν άμεσα συσχετισμένα με τον σατανά, τους δαίμονες, τις μάγισσες και τα φαντάσματα. Ακόμα και μετά την αρχή του 19ου αιώνα δεν είχε ακόμη ξεκάθαρα διαχωριστεί από αυτές τις δυσιδαιμονίες. Στην δεκαετία του 1930 ο Ναρντόρ, ψυχολόγος και ένας από τους πρώτους παραψυχολόγους, για πρώτη φορά διατύπωσε τη θεωρία ότι το φαινόμενο poltergeist δεν είχε καμία σχέση με δαίμονες και φαντάσματα. Αντίθετα με όλα τα παραπάνω διατύπωσε τη θεωρία ότι τα φαινόμενα αυτά έχουν άμεση σχέση με άτομα που βρίσκονται σε διαταραγμένη ψυχολογική κατάσταση. Κατά τον 20ο αιώνα επιστήμονες και γιατροί προσπάθησαν να αναπαράγουν φαινόμενα που έμοιαζαν με poltergeist και με την έναρξη της εποχής της ψυχανάλυσης οι επαγγελματίες της ψυχικής υγείας όπως ο Καρλ Ιούγκ συνέχισαν να ερευνούν το φαινόμενο σε εργαστήρια. Απέρριψαν κατηγορηματικά
θεωρίες που περιείχαν πνεύματα και μάγισσες και υποστήριξαν μια αυστηρή ψυχοδυναμική προσέγγιση. Σε μερικές περιπτώσεις ατόμων με έντονο σύνδρομο συναισθηματικής φόρτισης εκτονώνονταν μέσω των φαινομένων στοιχειώματος αυτή η διάθεση είτε αυτή η συμπεριφορά. Στη συνέχεια όλο αυτό εμφανίζεται ως ένα σημείο νεύρωσης. Έτσι υποστήριξαν πως τα φαινόμενα poltergeist μπορούσαν να εξηγηθούν με όρους συναισθηματικών συγκρούσεων που εκτονώνονταν υποσυνείδητα και πιστεύετε πως δημιουργείται μια εσωτερική ζεύξη μεταξύ του νου και της ύλης με αποτέλεσμα αυτά τα ψυχοκινητικά φαινόμενα. Αρκετά χρόνια αργότερα και σύμφωνα με τους ιδρυτές του πνευματισμού, τα poltergeist είναι εκδηλώσεις πνευμάτων χαμηλού επίπεδου που δεν έχουν ακόμη αποκοπεί από το στοιχείο της ζωής και πιστεύετε ότι συνδέονται άμεσα με τα στοιχεία φωτιά, αέρας, νερό και γη. Το άτομο που δρά ως παράγοντας της ενιγματικής και μερικές φορές τρομακτικής δραστηριότητας δεν γνωρίζει ότι είναι στην πραγματικότητα η αιτία όπου με κάποιο μηχανισμό που δεν γνωρίζει και ο ίδιος δημιουργεί όλα όσα συμβαίνουν γύρω του. Η δραστηριότητα ξεκινά από το ασυνείδητο ή το υποσυνείδητο του ατόμου ως απάντηση στο συναισθηματικό του άγχος που προκύπτει από κάποιο παλαιότερο ψυχικό τραύμα. Δυστυχώς στις μέρες μας λίγα πράγματα είναι γνωστά για τον ανθρώπινο εγκέφαλο και για το μυαλό, αλλά με κάποιο τρόπο οι ψυχολογικές πιέσεις που δέχονται άτομα παράγουν αποτελέσματα στον περιβάλλοντα χώρο και χρόνο. Τέτοια μπορεί να είναι χτυπήματα σε τοίχους των σπιτιών, κάποιο βιβλίο που πέφτει από ένα ράφι, λαμπερές σφαίρες που κινούνται με μεγάλη ταχύτητα μέσα σε ένα δωμάτιο, βαριά έπιπλα που μετακινούνται στο πάτωμα καθώς και δυνατές φωνές που ακούγονται όλες τις ώρες μέσα σε δωμάτια. Σε άλλες πιο σπάνιες περιπτώσεις έχουμε πιο βίαια περιστατικά με εμφανίσεις τέτοιων πνευμάτων που προκαλούν γρατσουνιές στο δέρμα, χτυπήματα, μόλοπες αλλά και σημάδια βίας σε ανθρώπους. Τόσο ισχυρό είναι τελικά το ασυνείδητο του μυαλού μας όπου είναι δυνατόν να παράγει φαινόμενα κάτω από καταστάσεις έντονου άγχους. Φαίνεται πως οι παράγοντες τέτοιων φαινομένων είναι πολύ συχνά άτομα νεαρής ηλικίας καθώς στην εφηβεία συμβαίνουν διαταραχές στο ανθρώπινο σώμα και μυαλό. Σήμερα γνωρίζουμε ότι μερικοί έφηβοι κάτω από τις συνδυασμένες πιέσεις των ορμονικών αλλαγών που δέχονται κατά την εφηβεία τους δύνανται να προκαλέσουν τέτοιες δραστηριότητες. Επίσης και ενήλικες που βρίσκονται κάτω από την έντονη κατάσταση και επιρροή άγχους
ξεκίνησαν ένα βράδυ Αυγούστου, όταν η οικογένεια στη μέση της νύχτας ξύπνησε από τον έντονο θόρυβο του ραδιοφώνου που βρισκόταν στο σαλόνι και είχε αρχίσει να μεταδίδει δυνατά αποσπάσματα ομιλίας σε κάποια ξένη γλώσσα. Αυτό ήταν η αρχή μιας σειράς γεγονότων που κράτησαν σχεδόν μία πενταετία. Κάποιος ενδιάμεσος που κλήθηκε από την οικογένεια για να ερευνήσει και να τους συμβουλέψει για την περίπτωσή τους είπε ότι το σπίτι ήταν όντως στοιχειωμένο από έναν αγρότη που τους θεωρούσε σαν παραβάτες και εισβολείς στην περιουσία του. Η έρευνα που ακολούθησε μετά από τα γεγονότα έδειξε πράγματι ότι στο σπίτι αυτό ζούσε πριν αρκετές δεκαετίες ο άνθρωπος αυτός και είχε φύγει από τη ζωή εδώ και πολλά χρόνια. Η έντονη παρουσία του γινόταν ιδιαίτερα αισθητή εκεί κατά τις νυχτερινές ώρες. Η οικογένεια έτυχε επίσης σε περιπτώσεις όπου έβλεπε μια ηλικιωμένη γυναίκα που φορούσε ένα γκρίζο παλτό και καπέλο να κινείται στον πάνω όροφο του σπιτιού. Ανέφεραν μάλιστα ότι πολλές φορές έβλεπαν τη φιγούρα του αγρότη να εμφανίζεται σε χώρους του σπιτιού μετά από έντονους θορύβους που είχαν να κάνουν με πόρτες που έκλειναν απότομα με δύναμη, οικιακά σκεύη όπως πιάτα που εκτοξεύονταν εδώ και εκεί, καθώς και παράθυρα που άνοιγαν και έκλειναν από μόνα τους χωρίς να φυσά ή χωρίς να τα αγγίζει κανείς. Η μητέρα της οικογένειας ανέφερε πως κάποια στιγμή ενώ βρισκόταν στην κουζίνα εμφανίστηκε η φιγούρα ενός νεκρού αγρότη να περνά από μπροστά της μέσα σε ένα σύννεφο ομίχλης. Η δεύτερη γνωστή και καταγεγραμμένη περίπτωση Poltergeist έρχεται από το Βόρειο Λονδίνο και έγινε πρωτοσέλιδο το 1979. Η περίεργη δραστηριότητα φάνηκε να ξεκινά από την μικρή κόρη της οικογένειας και πάλι ένα βράδυ εντελώς ξαφνικά, όταν τα δύο μικρά παιδιά ηλικίας 11 και 12 ενώ βρίσκονταν στο δωμάτιό τους. Τα μικρά παιδιά κατατρομαγμένα βγήκαν από το δωμάτιο και παραπονέθηκαν στους γονείς τους ότι τα κρεβάτια τους έτρεχαν πάνω και κάτω μέσα στο δωμάτιο. Όταν οι γονείς έφτασαν στο δωμάτιο, το φαινόμενο είχε ήδη σταματήσει, αλλά τα έπιπλα ήταν σε διαφορετική θέση και το δωμάτιο αναστατωμένο. Πίστεψαν πως ίσως ήταν ένα αστείο που έκαναν τα παιδιά και πως τα ίδια είχαν προκαλέσει τη μετακίνηση των επίπλων και τον θόρυβο. Όταν τα γεγονότα έγιναν γνωστά στην περιοχή, δύο συγγραφείς και ερευνητές άρχισαν να μελετούν αυτή την περίπτωση για 2 χρόνια. Τα χτυπήματα στους τοίχους και το πάτωμα, καθώς και οι μετακινήσεις αντικειμένων είχαν γίνει καθημερινά περιστατικά που συνέβαιναν κατά τις νυχτερινές ώρες. Τα έπιπλα έδειχναν να γλιστρούν στο πάτωμα και να πέφτουν από τα σκαλοπάτια και κάποια από τα συρτάρια τραυμάτισαν τον πατέρα της οικογένειας στην προσπάθειά τους να τα σταματήσει. Επίσης, τα ρούχα των παιδιών και οι κουβέρτες στο δωμάτιο έδειχναν να αιωρούνται και να εκτοξεύονται έξω από τα παράθυρα χωρίς καμία προφανή αιτία. Συνηθισμένες ήταν επίσης μυστηριώδεις κοιλίδες με νερό που βρέθηκαν στο δάπεδο του δωματίου χωρίς να υπάρχει κάποια διαρροή. Η υπόθεση έγινε ακόμα πιο σοβαρή όταν το θορυβώδη πνεύμα άρχισε να μιλά με βαριά ανδρική φωνή μέσα από το 11χρονο κορίτσι της οικογένειας, λέγοντας ότι είχε πεθάνει στο σπίτι αυτό πολλά χρόνια πριν. Το γεγονός πράγματι επαληθεύτηκε μετά από έρευνα. Οι φωνές και τα κινητικά φαινόμενα έχουν καταγραφεί σε ταινία και γράφτηκαν και σε βιβλίο με τον τίτλο «Το στοιχειωμένο σώμα». Παρά την τεκμηρίωση των φαινομένων από τους ερευνητές, υπάρχει μεγάλη διαμάχη στην περιοχή σχετικά με την υπόθεση. Κάποιοι σκεπτικιστές ισχυρίζονται ότι η υπόθεση δεν ήταν τίποτα παραπάνω από το έργο του πολύ έξυπνου και κακομαθημένου κοριτσιού της οικογένειας. Το τρίτο και πολύ πιο γνωστό περιστατικό συνέβη το 1999 στην Τζόρτζια των Ηνωμένων Πολιτειών, όταν ένας δημοσιογράφος για λογαριασμό της τοπικής εφημερίδας ξεκίνησε μια έρευνα με μια σειρά από άρθρα σχετικά με ένα στοιχειωμένο κρεβάτι αντίκα που αγόρασε κάποιος σε μια δημοπρασία ως χριστουγεννιάτικο δώρο στον 14χρονο γιο του. Μερικά βράδια αργότερα ο μικρός της οικογένειας ανέφερε στους γονείς του ότι στην προσπάθειά του να κοιμηθεί αισθάνθηκε κάποιον να πιέζει το μαξιλάρι του.
Λίγα λεπτά αργότερα τον έσπροχνε πάνω σε αυτό σαν να προσπαθούσε να τον πνίξει, ενώ ταυτόχρονα ένας κρύος αέρας διαπερνούσε όλο του το σώμα. Δυστυχώς οι γονείς δεν έδωσαν σημασία, θεωρώντας ότι ήταν κάποιο καπρίτσιο του γιού τους. Το περιστατικό συνεχίστηκε για αρκετά βράδια, μέχρι που κάποια στιγμή παρουσία του πατέρα, μια μεγάλη φωτογραφία που κρεμόταν στον τοίχο, έφυγε με δύναμη και έπεσε στο πάτωμα, με αποτέλεσμα να γίνει κομμάτια. Την επόμενη μέρα το πρωί οι γονείς βρήκαν το δωμάτιο του παιδιού να είναι γεμάτο με ανακατεμένα και ακαταλαβίστικα σύμβολα και γράμματα που είχαν γραφτεί με μυστηριώδη τρόπο τις νυχτερινές ώρες στους τοίχους του δωματίου του. Την ίδια μέρα ανακάλυψαν ένα σημείωμα στο πάτωμα που έγραφε ότι δεν επέτρεπε σε κανέναν να κοιμηθεί σε αυτό το κρεβάτι. Οι γονείς δεν μπορούσαν να καταλάβουν ποιος είχε γράψει αυτό το σημείωμα και δεν το έμαθαν ποτέ. Δυστυχώς τα φαινόμενα δεν σταμάτησαν εδώ, καθώς τις επόμενες νύχτες τα έπιπλα του δωματίου άρχισαν να μετακινούνται με θόρυβο, απότομα, εδώ και εκεί. Τα φύλλα της ξύλινης ντουλάπας χτυπάγαν με δύναμη μεταξύ τους. Για περίπου 2 μήνες τα φαινόμενα γινόταν όλο και πιο έντονα. Κάποιες νύχτες πιάτα και ποτήρια στην κουζίνα έπεφταν με δύναμη και έσκαγαν στο πάτωμα, ενώ οι καρέκλες στην τραπεζαρία στροβιλίζονταν στον αέρα, χωρίς να υπάρχει κανείς εκεί. Ένας παραψυχολόγος επικεφαλής της φιλοσοφικής εταιρείας στην περιοχή, μετά από έρευνα μηνών, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το κρεβάτι που είχε αγοραστεί ήταν πράγματι φορτισμένο με έντονη ηλεκτρομαγνητική ενέργεια, η οποία άρχισε να επηρεάζει το μικρό αγόρι και επιβάρυνε την ψυχική του υγεία. Στη συνέχεια της έρευνας, κάμερες που τοποθετήθηκαν στο χώρο κατέγραψαν κάτι που έμοιαζε με εκτόπλασμα να περιφέρεται γύρω από το κρεβάτι όταν το παιδί ήταν ξαπλωμένο σε αυτό. Τελικά όλα έλαβαν τέλος όταν ο πατέρας αποφάσισε να επιστρέψει το κρεβάτι σε αυτόν που το είχε αγοράσει. Τα πνεύματα και η δύναμή τους μπορεί να κινούνται στο χώρο και να μην γίνονται αντιληπτά, μέχρι που να έρθει η κατάλληλη στιγμή να δώσουν κάποιο σημάδι, να δείξουν ενδιαφέρον για επικοινωνία με μας, με ό,τι υπάρχει γύρω μας. Κάποιες φορές το καταλαβαίνουμε, κάποιες όχι, κάποιες δεν δίνουμε απλά σημασία. Όπως και να έχει, καλώς ήρθατε.